Και, όπως ανέφερα και προηγουμένως, είναι ένα υπερταλαντούχο παιδί. Τι να πούμε τραγούδι, τι θέατρο, τι musical. Δεν είναι στην Κύπρο. Είναι και δεν είναι στην Κύπρο μας. Είναι η πρώτη φορά που το γνωρίζω. Είναι ένα παιδί όλο ενέργεια, ρε παιδί μου. Όλο ενέργεια. Δηλαδή θέλω να σηκωθώ και να αρχίσω να χορεύω μαζί του. Άντε, πάμε. Είναι. Καλώς το όμορφο μου το αγόρι. Καλώς σας βρήκα, Είναι ο καλώς σας Biased Beast μαζί μας, ο Κρίστοφερ. Καλώς τον. Σωστά το είπες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ. Ξέχασες το χορό και τη μαγειρική. Τι? Ότι κάνω και χορό και μαγειρική. Εγώ σας είπα, θέλω να κάνω κέικ με την κυρία Μαριλένα, δεν θέλετε. Την κυρία Μαριλένα την άλλη φορά να έρθουμε. Θέλω μπράουνις όμως. Να σου πω, μαγειρεύεις δηλαδή? Ναι. Ναι. Μαγειρεύω. Δεν μαγειρεύω κρέας όμως. Γιατί είμαι vegetarian, pescatarian. Μαγειρεύω ροψάρι, λαχανικά. Μόνο με το κρέας δεν το έχω. Α, μάλιστα. Δηλαδή, ναι, θα πας στο σπίτι όμως εσύ και θα φτιάξεις το φαγητό σου. 3-4 φορές τη μέρα, ναι. Δεν συχαίνομαι να τρώω έξω. Μ' αρέσει να μαγειρεύω. Ναι. Μου κάνει εντύπωση τώρα. Γιατί? Εντάξει, μερικοί το θεωρούν και ως έναν τρόπο χαλάρωσης το να μαγειρεύουν, έτσι. Ακριβώς. Βάζω κάτι, ακούω, η μουσική είναι ένα podcast. Αλλά είμαι πολύ καλός, ξέρεις, του τύπου 3 υλικά μέσα στο ψυγείο. Έχω ένα λεμόνι, μια ντομάτα και κάτι σαρδέλες. Θα σου φτιάξω ένα ωραίο δείπνο. Κατάλαβες, τέτοια φάση. Αλήθεια. Ναι, DIY, improvisation. Μ' αρέσει. Άμα το έχεις, παιδί μου, αυτόν τον καλλιτεχνικό και το δημιουργικό, γενικότερα το έχεις στη ζωή σου. Θέλω να μου πεις τι κάνεις, πώς είσαι, σε ποια φάση σε βρίσκω, έτσι, είσαι σε ωραία φάση. Είστε στην Κύπρο μας τώρα, εμφανίστηκε χθες στις εκδηλώσεις για τον κατακλυσμό στη Λάρνακα. Ναι, είμαστε στο φεστιβάλ του κατακλυσμού. Εντάξει, είμαι πολύ καλά γενικά, αλλά αυτή τη στιγμή είμαι 4 ώρες ύπνο, γιατί δώσαμε πόνο χθες. Λίγο η φωνή, λίγο η κούραση, αλλά τα απολαύσαμε πολύ. Ευχαριστούμε που ήρθες και στην εκπομπή μας, γιατί ξέρω ότι είναι και δύσκολο, έτσι, άμα έχεις μέχρι αργά. Εντάξει, χαρά μου, αλήθεια. Χαρά μου. Πέρασα πολύ όμορφα χθες. Ήταν πολύ ωραία. Είδα και φίλους και συγγενείς που είχε καιρό να δω. Τραγουδήσαμε, κάναμε τα ροκσταριλίκια μας εκεί, περάσαμε όμορφα. Πού μένεις τώρα? Τώρα είμαι Αθήνα. Είσαι Αθήνα. Ναι. Ήσουν Αμερική. Ήμουν Αμερική. Πήγες στην Αμερική και εκεί, από ό,τι έχω καταλάβει, δημιουργήθηκε το, να το πω, το alter ego σου, Biased Beast. Σωστά το Και λες, να μας ναι. εξηγήσεις έτσι τι ακριβώς εννοείς με αυτό το όνομα, το καλλιτεχνικό που έχεις δώσει στη δικιά σου προσωπικότητα. Ναι, καλλιτεχνικό όνομα, alter ego, σωστά το είπες. Εντάξει, βέβαια ο κόσμος με έχει μάθει τώρα, με ξέρει, δεν το εξηγώ και πλέον. Και πλέον είναι και πολλά πράγματα. Δηλαδή ο καθένας βλέπει Beast και καταλαβαίνει αυτό που θέλει. Για μένα, χθες, ας πούμε, ο Biased Beast ήταν κάποιος που περισσότεροι ήξεραν ως φίλο και συγγενή. Ο υπόλοιπος κόσμος ίσως είδε έναν πιο έτσι, τρελό άνθρωπο με όμορφη ενέργεια. Θα ήθελα να πω. Με την όμορφη την τρέλα, ναι, όμορφη τρέλα, είναι ωραίο. Αυτό είναι το. Και είναι και οξύμορο, όπως και το Biased Beast, έτσι, προκατελημένο θηρίο. Μ' αρέσουν τα οξύμορα. Να δύο λέξεις που δεν πολύ ταιριάζουν, να τις κάνω δικές μου. Γιατί είναι έτσι. Ακούγονται ότι έχουν μια αρνητική σημασία, αλλά καμία σχέση. Εγώ το εννοώ ότι είμαι έτσι θηρίο, προκατελημένος για την προσωπική ελευθερία, για την αγάπη, για όλα αυτά τα όμορφα τα πράγματα που όντως τα πιστεύω πολύ. Άρα ναι, είναι πιο interesting. Εκεί στην Αμερική πόσα χρόνια ήσουνα? Έκανα 4 χρόνια στη Νέα Υόρκη. Σπούδασα. Σπούδασα ηθοποιός. Δούλευα. Βέβαια. Και. Στέλλα Άντλερ. Στέλλα Άντλερ, ναι. Όχι εύκολα πράγματα. Μιλάμε για μια σχολή, έτσι. Στέλλα Άντλερ είναι μια ολόκληρη σχολή. Έχουν κυκλοφορήσει και βιβλία που βεβαίως πάρα πολύ αγαπημένοι, γνωστοί ηθοποιοί ανά το παγκόσμιο. Μεγάλοι ηθοποιοί, όπως ο Μάρλον Μπράντο, νομίζω, ο Ντενίρο, έχουν περάσει από αυτή τη σχολή. Και πέρασα κι εγώ. Και εσύ. Ναι, στο παλιό το κτίριο με τα παλιά τα θρανία που καθόντουσαν όλοι εκεί. Και ήταν πολύ όμορφα. Πήγαινα και σχολείο το βράδυ εντωμεταξύ, που ήταν πιο interesting. Έπαιρνα το vibe της Νέας Υόρκης το βράδυ και ήταν πολύ όμορφο αυτό και έτσι. Και λίγο τρομακτικό ίσως. Θεωρείς ότι η Αμερική σε βοήθησε, ο χρόνος που έζησες εκεί σε βοήθησε στο να καταλάβεις κι εσύ λίγο περισσότερο τον εαυτό σου, να πεις «ΟΚ, εγώ αυτός είμαι, αυτή είναι η προσωπικότητά μου, αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου». Εκεί δημιουργήθηκε ο Biased Beast. Ναι. Ίσως από την ανάγκη του, ξέρεις, στην υποκριτική σχολή, μπαίνεις σε κάποια καλούπια και γενικά για να πετύχεις ως ηθοποιός
θέλεις, πρέπει να μπει σε κάποια καλούπια. Και εμένα με ενοχλούσε αυτό. Ήθελα λίγο να βγαίνω πάντα από το κουτί, να πηγαίνω λίγο κόντρα στη φάση. Ένα καλή ώρα η παραγωγή λέει θα κάτσεις στον καραμπέ. Εγώ θέλω να κάνω κέικ. Δεν με πιάνει μια τσίτα. Θέλω να κάνω πράγματα. Το κέικ αυτό και δεν το ξέρω. Με ενδιαφέρει και μια δική μου εκπομπή αν να ακούνε από πάνω. Την άλλη φορά, την άλλη εβδομάδα θα είμαι εδώ πάλι. Άμα θέλετε, σας κάνω εγώ μια συνταγή. Πού θα είσαι εδώ? Θα ξανακατεύω Κύπρο. Α, Κύπρο εννοείς. Κλείνουμε, αύριο είναι η τελευταία μας εκπομπή. Κλείνεται. Ναι. Α, τότε ευχαριστώ πολύ που είμαι πρώτο-τελευταίος. Τιμή μου. Βασικά η τελευταία μας συνέντευξη της χρονιάς. Και με τέτοια ενέργεια μου αρέσει να κλείνω, βρε. Με τέτοια ενέργεια. Δηλαδή, καλοκαίρι. Έχει υπέροχη ενέργεια. Λοιπόν, βλέπουμε και κάτι τώρα. Είναι το τελευταίο σου βίντεο κλιπ, να το πω, ντοκιμαντερίστικου τύπου. Από μουσική μέχρι πολλά μηνύματα που δίνεις μέσα από αυτό. Βλέπουμε κάποιες σκηνές, γιατί δεν μπορούμε να το δούμε όλο, είναι 10 λεπτά περίπου. Αλλά θα πεις στον κόσμο που μπορεί να το δει. Και θέλω να μου εξηγήσεις λίγο τι είναι αυτό. Πρώτα απ' όλα να πω στον κόσμο ότι αυτός που βλέπετε εκεί είμαι εγώ. Δεν ξέρω, δεν πολύ μοιάζω. Αυτός, αυτή η φιγούρα, τι είναι. Κάποιες φορές δεν το πιστεύω κι εγώ τι είναι. Γιατί πήγαμε πολύ extreme αυτό το βίντεο κλιπ. Κάναμε. Σ' αρέσει έτσι να πηγαίνεις extreme, να αλλάζεις πράγματα, να αλλάζεις προσωπικότητες. Μωρέ, η ζωή και να επικοινωνείς μηνύματα. Ναι. Και αυτό το κλιπ έχει πολλά μηνύματα. Είναι μια μικρού μήκους ταινία, 10 λεπτά. Το έγραψα, το σκηνοθέτησα, το πόνεσα πάρα πολύ, το μόνταρα. Ήχο, τεράστια ομάδα, εδώ και 6 μήνες. Κάθομαι γύρω στις 16 ώρες τη μέρα και δουλεύω πάνω σε αυτή τη δουλειά. Έτσι είμαι πολύ περήφανος. Έχει full ταυτότητα Bias Beast πάνω του. Και είναι η ιστορία μιας Αμερικανίδας, μιας προσωπικότητας Αμερικανίδας της BB, που έρχεται στην Ελλάδα γιατί κατηγορείται για βιαιοπραγία του πρώην συντρόφου της. Ναι. Γιατί ονομάζεται Break Your Feet το τραγούδι. Μάλιστα. Άρα είναι έτσι λίγο και αστείο. Έχει και χιούμορ μέσα. Έχει και χιούμορ. Ναι, και πολύ τρελό. Ο κόσμος μπορεί να το βρει στο YouTube και να μου στείλει τα σχόλιά του, γιατί έχω πολλή απορία. Μου αρέσει πάντα. Ωραίο αυτό. Στο YouTube, άρα μπορείτε να το βρείτε αυτό το καινούργιο βίντεο κλιπ. Ναι, κοίτα περούκες, κοίτα. Ναι, μα. Βλέπω πολύ ωραία πράγματα. Και είναι όλο το σενάριο σκηνοθεσία δικό σου. Ναι, βάλαμε και κάτι Έλληνες ηθοποιούς μέσα. Και ξέρεις, αγκάλιασα λίγο την Ελλάδα, γιατί τώρα είμαι στην Αθήνα τα τελευταία 3 χρόνια. Και ήθελα κάπως να αγκαλιάσω αυτά που έμαθα και πήρα από την Αμερική με την Ελλάδα. Και έχει ένα crossover, έχει και υπότιτλους. Αγκαλιάζει και τις δύο χώρες, τις δύο κουλτούρες. Εσύ τώρα υποδίεσαι εδώ, οπότε σε βλέπουμε ένα χαρακτήρα που. Ποιος ακριβώς είναι? Είναι η BB. Είναι η BB. BB, κατάλαβες. Bias Beast, η BB. Η BB η οποία κατηγορείται, ναι. Τη βλέπετε εδώ εκνευρισμένη. Ναι. Γιατί την καλέσανε στην Ελλάδα. Ξέρετε, δεν της πάνε και πολύ καλά τα πράγματα στη ζωή της. Την καλέσανε στην Ελλάδα για κάποιες πιο μικρές εμφανίσεις και δεν είναι και πολύ χαρούμενη. Και συν όλα αυτά που έχει να κάνει, πρέπει να παρουσιαστεί και στο δικαστήριο. Γιατί κατηγορείται και σου λέει θα πάω και φυλακή τώρα. Ναι. Γιατί ερωτεύτηκα έναν βλάκα, whatever, κατάλαβες. Ναι. Ο οποίος την κατηγορεί ότι βιοπραγεί. Ναι. Και δεν ξέρουμε αν τι γίνεται στη συνέχεια. Πολλοί κόσμος μου λέει τι έγινε. Πήρε τηλέφωνο. Και αυτό μου αρέσει πολύ. Ο κόσμος είναι πολύ invested. Θέλει να μάθει, θέλει να ξέρει τι έγινε στην ιστορία. Άρα θέλω και ο κόσμος να το δει, να μας πει τι έγινε, τι πιστεύουν ότι έγινε. Μπορείτε να το ψάξετε λοιπόν στο διαδίκτυο, YouTube, και να το δείτε και να στείλετε και μήνυμα, θα σας απαντήσει. Θα σας απαντήσει, είμαι σίγουρη. Μην το λες. Σε 2 εβδομάδες μπορώ να απαντήσω. Ναι, έχω λίγο θέμα. Αλλά θα απαντήσω. Θα απαντήσει σε κάποια φάση, ρε παιδί μου. Λοιπόν, τα τελευταία χρόνια είσαι στην Αθήνα μας. Σε έχουμε δει και στο Just the Two of Us. Ναι. Όπου συμμετείχες. Στο Just the Two of Us, ναι. Εσύ με έβλεπες? Να σου πω, δεν έβλεπα και πολύ, λόγω του ότι κοιμάμαι, ρε παιδί μου. Σάββατο βράδυ κοιμάσαι. Άμα Δευτέρα με Παρασκευή κοιμάσαι, νωρίς, έτσι σε πάει όλο αυτό το Σαββατοκυριακό. Ναι, έβλεπα λίγο, αλλά με παίρνει ο ύπνος. Ναι. Πες μου πώς ήταν αυτή η εμπειρία. Ήταν πανέμορφη. Νομίζω εκεί με γνώρισε ο κόσμος ο περισσότερος. Ως coach, βεβαίως. Ως coach, ναι. Ήμουνα με τη Λουίζα Περιόχου, μια τραγουδίστρια, χορεύτρια και κάναμε όμορφα πράγματα. Κάτσαμε 12 live εκεί. Δυστυχώς μετά έπρεπε να φύγω, είχα κάποιες άλλες δεσμεύσεις και έπρεπε να αποχωρήσω. Αλλά κάναμε όμορφα πράγματα νομίζω. Αγκάλιασα και πιέστηκα και λίγο. Εκεί που δεν κάνω και λίγα τραγούδια. Ξαφνικά τραγουδούσα Βιτάλη, τραγουδούσα κάτι πιο ιδιαίτερα κομμάτια, πιο μεγάλα κομμάτια που τόλμησα να τα πω. Θεωρώ ότι τα κάναμε οκ, ο κόσμος να μας πει. Πολύ καλά.
Ναι, αφού Πάρα δεν το πολύ είδες, καλά. που ξέρεις. Δεν σημαίνει ότι δεν έβλεπα για το βράδυ τα αποσπάσματα, δεν τα έβλεπα. ισχύει. Το Μπορεί να τα που παίζετε σχολίαζαν όλα τα μίντια, δεν τα έβλεπα. Βεβαίως. Και με τον καλύτερο τρόπο σχολίαζα. Τα καλύτερα Είμαστε λόγια. ευγνώμων, ναι, που τα σχολιάζετε εσείς όλοι στην Κύπρο. Γιατί, ξέρεις, είναι big deal για το ότι κάποιος Κύπριος ήταν εκεί, θέλω να πιστεύω ότι αντιπροσώπευε όλη την Κύπρο και ότι έκανα καλή δουλειά. Ναι. Αυτό, Ναι. θέλω να πιστεύω ότι έκανα καλή δουλειά. Έκανες πάρα πολύ καλή δουλειά. Και Thank you. γενικότερα αυτό που εκλαμβάνω και εγώ και φαντάζομαι όποιος σε παρακολουθήσει έτσι λίγο, είναι ότι αγαπάς τόσο πολύ αυτό που κάνεις, Κρίστοφερ μου. Τόσο πολύ που καταθέτεις την ψυχή σου. Και φαίνεται αυτό. Και αρέσει αυτό. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να αγαπάς αυτό που κάνεις. Σημαίνει ότι θέλεις να δώσεις και δίνεις τον καλύτερο σου εαυτό. Ναι. Και ξέρεις τι, δεν είναι εύκολο να κάνεις αυτό που αγαπάς. Πολλοί κόσμος. Ευλογία όμως, Ναι, φουλ. Αλλά δεν είναι εύκολο. Παλεύεις πολύ για να μπορείς να κάνεις αυτό που αγαπάς. Και πραγματικά ευελπιστώ να αγαπάτε κι εσείς αυτό που κάνετε. Νομίζω φαίνεται τουλάχιστον. Μου κάνει πάντα εντύπωση όταν μπαίνω σε αυτά τα στούντιο. Είναι και λίγο πιο μικρά και διαφορετικά, δεν τα περιμένεις έτσι. Αλλά πόσος κόσμος σας βλέπει και έχετε πλατφόρμα και σας αγαπά, σας στηρίζει. Είπα σε όλους, θα πάω στην Ελπίδα, άντε επιτέλους. Ξέρω ότι καιρό μιλάμε να έρθω και δεν τα κατάφερα. Ναι, δεν τα καταφέραμε γιατί είσαι στο εξωτερικό, πηγαίνει, έρχεται και τον ήθελα εδώ. Τώρα τι να σε κάνω μέσω Skype, εντάξει. Όχι, Στις Skype, περιπτώσεις εδώ. Ναι, αλλά είναι άλλο το κατηδίαν, ρε παιδί μου, να νιώθεις και την ενέργεια του άλλου. Βεβαίως. Και να στείλουμε και την αγάπη μας στη μαμά. Στη μαμά, η οποία βλέπει, φαντάζομαι. Η μαμά είναι Στάλο. η γνωστή σχεδιάστρια μόδας και γνωστή στην Κύπρο γενικότερα και στην Ελλάδα, η Στάλη Ηλία. Μας παρακολουθεί, την έχω δει και χθες το βράδυ. Ναι. Το συζητάγαμε. Θα έρθει ο Γιώκας μου, λέει μου. Την αγάπη μας, Στάλο μου. Φιλιά, να ναι. το χαίρεσαι. Μα πολλοί κόσμος μας βλέπει τώρα. Γιαγιάδες, παππούδες, ήταν όλοι χθες. Σε όλους φιλιά. Σε όλους Όλους φιλιά. Λοιπόν. Για πες μου τώρα, ποιο είναι το πρόγραμμά σου, το πλάνο σου, Κρίστοφερ μου. Πας Αθήνα και... Πάω Αθήνα. Έχω κάτι συναυλίες στην Αθήνα. Πηγαίνω, ερχόμαστε. Είμαστε τυχεροί γιατί έχουμε. Μας αγαπάει ο κόσμος. Ο κόσμος θέλει πάρτι, άρα μας διαλέγει. Δουλεύουμε συνέχεια το επόμενο. Δηλαδή, ήδη δουλεύω το επόμενο βίντεο κλιπ, το επόμενο τραγούδι που θα έρθει το Σεπτέμβρη. Γενικά αυτά μου αρέσουν. Βρίσκω αυτά τα παραθυράκια και θέλω να κάνω πράγματα, μωρέ. Έχω πολλά στα σκαριά. Νομίζω θα εκπλαγείτε. Κάνω και λίγο teasing ότι κάτι μεγάλο έρχεται. Το είπα και χθες στον κατακλυσμό. Θέλω να πιστεύω ότι κάτι πιο μεγάλο έρχεται. Θα ήθελα να κάνω πολλά πράγματα. Θα έρθει. Ναι, το πιστεύεις κι εσύ? Βέβαια. Κοίτα, τη στιγμή που το δουλεύω, το πιστεύω, παίρνω τηλέφωνα, ταράζω λίγο τα νερά, πιστεύω θα γίνει. Έτσι. Και μπορεί να γίνει και in-house. Έτσι. Εδώ μέσα. Για να δούμε. Έτσι είναι. Όταν το πιστεύεις, όταν το θέλεις, πραγματικά μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Βέβαια στην Αθήνα που είσαι, είναι τα γνωστά μαγαζιά, τα νυχτερινά, οι πίστες που λέμε. Εκεί θα πήγαινες? Μα είμαι μέχρι τώρα που τελειώσαμε με την Πάολα. Μπράβο, έκανες συνεργασίες όπως είναι η Πάολα. Θα το ξανά κάνεις αυτό? Δηλαδή είναι κάτι που σε ενδιαφέρει? Με ενδιαφέρει, ξέρεις, είναι όλο... Και με ποιους θα ήθελες, ας πούμε, να συνεργαστείς? Με ποιους θα ήθελα να συνεργαστώ? Ναι. Κοίτα, ξέρεις, εγώ γενικά κυνηγάω μια πιο αυτόνομη καριέρα. Δεν έχει να κάνει τόσο με τα ονόματα, αν και μου αρέσουν οι ενδιαφέρουσες προσωπικότητες. Η Πάλα είναι μια μοναδική καλλιτέχνης και γυναίκα και γι' αυτό και έκατσα, ήταν κάπως σαν οικογένεια. Αλλά δεν ξέρω αν θα έλεγα κάποιο όνομα. Κάτι που θα με ενδιέφερε είναι, έχει πολλούς ανθρώπους που κάνουν wow πράγματα στην Ελλάδα και πρόσφατα έβλεπα, ποιος μου άρεσε κάτι που έκανε πρόσφατα, ο Νίκος Καρβέλας, που ξαφνικά άρχισε να κάνει ραπ τώρα. Δηλαδή συνέχεια αυτός ο άνθρωπος αλλάζει, εξελίσσεται και αυτό με εξήταρε πολύ. Ναι. Αυτός πιστεύω θα κάναμε όμορφα, τρελά πράγματα. Μπορεί ο κόσμος να τα βρίσκει και λίγο περίεργα, αλλά σίγουρα οι δυο μας θα περνούσαμε τέλειο. Άρα ο Νίκος Καρβέλας, ίσως κάποια φάση, για να δούμε. Γιατί όχι. Ποτέ μιλές ποτέ, δεν ξέρεις τι γίνεται. Δεν ξέρεις τι γίνεται. Και κάτι άλλο που έχεις δηλώσει και εσύ ο ίδιος, νομίζω ότι θα ήθελες έτσι να κάνεις, είναι να εκπροσωπείς την Κύπρο μας Eurovision. Το έχω πει, ναι, νομίζω το έχω πει. Ναι. Γιατί αγαπάς το νησί σου, αγαπάς την Κύπρο σου εδώ που μεγάλωσες και θα ήθελες να εκπροσωπήσεις το νησί μας και να δώσεις τον καλύτερο σου εαυτό. Βεβαίως, ναι. Κοίτα, έχω υποβάλει την πρότασή μου στο ΡΙΚ, στο όμορφο ΡΙΚ που βρισκόμαστε εδώ και ελπίζω να μπορεί να μου δοθεί ευκαιρία, μακάρι να μου δοθεί ευκαιρία να αντιπροσωπεύσω την Κύπρο. Σίγουρα έχω ετοιμάσει κάτι
Πολύ ιδιαίτερο. Κάτι που πιστεύω θα μας έκανε όλους περήφανους, και τους Κύπριους και τους Έλληνες, στη Eurovision. Με βαρύτητα, με εξυπνάδα, με δημιουργικότητα. Κάτι το οποίο θα έχει πάλι το χεράκι μου. Θα είναι έτσι λίγο τρελό, δεν γίνεται να μην είναι. Δεν θα είναι κάτι απλό. Και ανυπομονώ. Τώρα συζητάμε, μπορεί και να γίνει αυτό. Θέλω πολύ και εμείς ελπίζω... στο ευχόμαστε, από καρδιάς. Ναι, από αυτό. καρδιάς να κάνεις αυτό που αγαπάς. Ευχαριστώ πολύ. Μακάρι και κάθε επιτυχία σου εύχομαι και θέλω να με ενημερώνεις τώρα που τα είπαμε, τώρα που ανταλλάξαμε τα τηλέφωνά μας, ξέρεις εσύ, ναι. θέλω να τα λέμε, να μου στέλνεις. Δηλαδή, ελπίδα, έχω καινούργιο τραγούδι, μάλιστα. Το δείχνουμε και εμείς στον κόσμο. Ελπίδα θα πάω Eurovision, μάλιστα. Το πούμε. Αλλά άμα θα πάω Eurovision θα το ξέρεις νωρίτερα, θα το μάθεις. Αχ, Παναγίτσα μου, αυτό το παιδί. Πραγματικά είναι υπέροχος. Να σου πω, μυρίζεις υπέροχα. Τι. Σ' αρέσει? Αντρούλα μου, μυρίζει υπέροχα, να μην το πω. Θα σηκωθώ κι εγώ. Δεν θα κάτσουμε. Σήκω. Είπες για κάτι για χορούς. Ξέρω εγώ, βάλτε λίγο το τραγούδι. Σήκω, καλύτερα να κάτσεις ψηλός τώρα που τον είδα. Πού πάμε, τι κάνουμε τώρα? Αποχαιρετάμε τον κόσμο. Για τη σεζόν, για όλη τη σεζόν. Όχι, αύριο θα έχουμε ένα. Βασικά, ως εκπομπή αποχαιρετάμε σήμερα, γιατί αύριο θα έχουμε πάρτι. Πού, εδώ είμαστε. Αύριο θα έχουμε πάρτι εδώ μαζί με τους συνεργάτες μου για να αποχαιρετήσουμε. Η ώρα 9:30. Αχ, πολύ πρωί. Για το κάνετε απόγευμα για να έρθω. Γεια σου, Ελπίδα, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Κάθε επιτυχία και θα είμαστε στην επικοινωνία. Ευχαριστώ. Thank you. Ευχαριστούμε και εσάς, αγαπημένοι μου. Κλείνουμε, αποχαιρετάμε με αυτή την ωραία ενέργεια και αύριο πρωί επιστρέφουμε σε αυτό το πάρτι το καλοκαιρινό που θα πούμε καλό καλοκαίρι, στην τελευταία μας εκπομπή. Την αγάπη μας. Γεια σου, Ρέλη. Στον ουρανό του Θεού η φωλιά και ας μην είμαστε δυο μας πουλιά, απολαμβάνω τη μέρα και χαμώ.